καλώς ήρθατε στο κανάλι μου. Πάμε σήμερα να φτιάξουμε τυροβραχάκια, έτσι, ένα γρήγορο σνακ σε χρόνο 0, πεντανόστιμο και πανεύκολο. Μην ξεχνάτε να κάνετε κοινοποίηση στα βίντεο μου, να κάνετε γραφούλα στο κανάλι μου, ό,τι θέλετε να έρθετε στις ομάδες μας, μαγειρικές απολαύσεις και Γιώργο Ζόλης μαγειρικές απολαύσεις. Γράψτε μου ένα σχόλιο από που με βλέπετε ή αφήστε μου μια καρδούλα γιατί με βοηθάτε πάρα πολύ με αυτό. Και τώρα πάμε να σας δείξω την εκτέλεση και τα υλικά. Σε ένα μπολ θα βάλω 3 μικρά αυγά ή 2 μεγάλα, μία κούπα γάλα, 200 γραμμάρια γιαούρτι, μισό ποτήρι του κρασιού καλαμποκέλαιο 70 γραμμάρια. Το γιαούρτι μου είναι 200 γραμμάρια, έτσι, το γάλα μου 250 γραμμάρια. Λοιπόν, ανακατεύω. Σε αυτό το σημείο θα βάλω μισή κουταλιά του γλυκού θυμάρι, πιπέρι, δεν χρειάζεται πολύ, μία τσιμπιά αλάτι, δεν βάζουμε πολύ αλάτι γιατί θα βάλουμε φέτα μέσα και τυριά που είναι αλμυρά, οπότε δεν υπάρχει λόγος κανένας να βάλουμε αλάτι επιπλέον. Λίγο μόνο, ίσα για την γεύση. Λοιπόν, ένα κουταλάκι του γλυκού καπνιστή πάπρικα, μία κουταλιά της σούπας ξύδι, ανακατεύω, αφήνω λίγο στην άκρη. Εδώ έχω αλεύρι για όλες τις χρήσεις και 14 γραμμάρια baking powder, είναι 2 κουταλάκια του γλυκού και πάμε να ενσωματώσουμε. ...200 γραμμάρια τυρί γκούντα, μπορείτε να βάλετε ό,τι τυρί θέλετε, έτσι, αρκεί το τυρί σας να λιώνει. Ανακατεύουμε να ενσωματωθούν καλά τα υλικά μας. Εδώ έχω τυρί φέτα, θα την σπάσω σε κομμάτια. Μπορείτε να βάλετε 300 με 400 γραμμάρια φέτα. Ενσωματώνουμε και το τυρί. Πάμε, καθαρίζουμε λίγο το μπολ μας. Στα αυγά μην αγχωθείτε, όπως είδατε εγώ έβαλα 3, ήταν όμως πολύ μικρά, ήταν 40 γραμμάρια το καθένα, έτσι εσείς μπορείτε να βάλετε 2 μεσαία. Λοιπόν, αφήνουμε λίγο τη ζύμη μας να ξεκουραστεί και πάμε να πλάσουμε τόσο γρήγορα. 10 λεπτά μετά θα βάλουμε λίγο αλεύρι στον πάγκο μας. Το αλεύρι που έβαλα στη ζύμη μου είναι 4 σκούπες 600 γραμμάρια. Έτσι. Θα ρίξω τη ζύμη μου επάνω στο αλεύρι. Το αλεύρι που έχω βάλει στον πάγκο μου είναι εξτρά. Θα ρίξουμε και λίγο από πάνω για να μπορέσουμε να διαμορφώσουμε. Με τη βοήθεια της σπάτουλας μαζεύουμε λίγο, να δώσουμε σώμα στη ζύμη μας. Ωραία. Θα κόψουμε στη μέση. Αφήνουμε στην άκρη αυτό. Κάνουμε ένα μακρόστενο μπαστούνάκι. Απλώνουμε γιατί θέλουμε να βγάλουμε αρκετά κομμάτια. Ωραία. Και με το εξάρτημα που κόβουμε πατάτες θα κόψουμε εδώ λίγο και αρχίζουμε να κόβουμε τρίγωνα.
Λοιπόν, πιέζουμε λιγάκι, να του δώσουμε σχήμα και το βάζουμε σε ταψί με άλλα δόκολα. Μην σας φοβήσει καθόλου το αλεύρι, γιατί η ζύμη μας είναι, όπως είδατε, υγρή, θα το ρουφήξει. Λοιπόν, έτοιμο και αυτό. Κατά αυτόν τον τρόπο εγώ θα συνεχίσω να κάνω και όλα τα υπόλοιπα. Λοιπόν, εδώ έχω ένα αυγό, θα βάλω ένα σφινάκι νερό μέσα, θα ανακατέψω. Αλήφω το κάθε τυροπιτάκι μου, λίγο πασπάλισμα με σουσάμι, με αυτόν τον τρόπο βοηθάμε να ενσωματωθεί το αλεύρι μέσα στη ζύμη, έτσι, γι' αυτό το αλήφουμε. Τώρα αν δεν θέλετε να βάλετε αυγό για οποιοδήποτε λόγο, μπορείτε να βάλετε, να ψεκάσετε με νεράκι. Λοιπόν, ψήνουμε 180 βαθμούς αντιστάσεις, προθερμασμένο φούρνο, έτσι μέχρι να πάρουν ένα ωραίο χρώμα, γύρω στο 20 λεπτό. Οι τυροπιτούλες μου είναι έτοιμες. Να τις φτιάξετε, είναι πεντανόστιμες, βγαίνουν περίπου 20 κομμάτια, 19 με 20 κομμάτια. Ο χρόνος ψησίματος είναι περίπου 30 λεπτά και όχι 20 που σας είπα, ήθελε λίγο παραπάνω. Βέβαια αυτό είναι ανάλογα τη δική σας δύναμη φούρνου, έτσι, γιατί από φούρνο σε φούρνο αλλάζει η συμπεριφορά. Λοιπόν, μην ξεχνάτε να κάνετε κοινοποίησεις στα βίντεο μου, να κάνετε γραφούλα στο κανάλι μου, ό,τι θέλετε να έρθετε στις ομάδες μας Μαγειρικές Απολαύσεις και Γιώργος Ζώρης Μαγειρικές Απολαύσεις, και εμείς θα τα ξαναπούμε σύντομα με ένα επόμενο βίντεο.